Την ώρα που ο ΠΑΟΚ με τον Παναθηναϊκό ερχόντουσαν ισόπαλοι στο γήπεδο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας με 2-2, ο Ολυμπιακός είχε ένα άνετο απόγευμα στο γήπεδο των Ζωσιμάδων στα Γιάννενα, όπου και επικράτησε του ΠΑΣ με 0-3. Η ισοπαλία στο γήπεδο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας, σε συνδυασμό με την νίκη του Ολυμπιακού στην Ήπειρο, έδωσε τη δυνατότητα στους εθρόλευκους να αυξήσουν κι άλλο τη διαφορά στην βαθμολογία και να είναι μόνη πρώτη με 19 βαθμούς, έχοντας τον ΠΑΟΚ στη δεύτερη θέση με 14 βαθμούς και τον Παναθηναϊκό να ακολουθεί με 13 και την ΑΕΚ με 2 παιχνίδια λιγότερα, καθώς πέρα από το πρώτο μάτι της πρώτης αγωνιστικής που δεν είχε αγωνιστεί, η ΑΕΚ παίζει αύριο στην Κρήτη με αντίπαλο τον Όφη. Ο Ολυμπιακός στο καθαρά αγωνιστικό σκέλος στο γήπεδο των Ζωσιμάδων επικράτησε σχετικά άνετα του ΠΑΣ, καθώς από το πρώτο ημίχρονο πήρε κεφάλι στο σκορ με 0-2 με 2 τέρματα του Ντάνιελ Ποντένσε και ουσιαστικά τελείωσε εκεί το παιχνίδι. Κάτι βέβαια το οποίο το είχαμε πει και πέρυσι, όταν ο Ολυμπιακός με 2 γκολ του Κώστα Φορτούνη τότε είχε προηγηθεί με 0-2, όμως στην επανάληψη η ομάδα του ΠΑΣ Γιάννενα κατάφερε να γυρίσει το σκορ και να ισοφαρίσει μάλλον το σκορ και να έχουμε τότε το τελικό 2-2. Σήμερα τα πράγματα ήταν τελείως διαφορετικά. Ο Ολυμπιακός ήταν πιο σοβαρός στο δεύτερο ημίχρονο. Παρόλο το μυαλό του ήταν στο μάτς της Πέμπτης με αντίπαλο την Τόπολα, η ομάδα του Μαρτίνεθ δεν πιέστηκε ιδιαίτερα από τον ΠΑΣ Γιάννενα και κατάφερε μάλιστα να πετύχει και ένα τρίτο τέρμα στις καθυστερήσεις με τον Ροντινέι και να γράψει το τελικό 0-3. Φυσικά, μεγάλος πρωταγωνιστής είναι ο Ντάνιελ Ποντένσε, ο οποίος βρίσκει δίχτυα για ένα ακόμα παιχνίδι, καθώς μετά την κεφαλιά στο μάτς με τον Άρη, ο Ποντένσε σκοράρει και σήμερα και μάλιστα 2 φορές στο γήπεδο των Ζωσιμάδων, έχοντας λοιπόν βοηθήσει τα μέγιστα για τον Ολυμπιακό, ώστε να φτάσει σε αυτή τη σπουδαία νίκη απόψε στα Γιάννενα. Οι ερυθρόλευκοι πλέον στρέφουν την προσοχή τους στο μάτς της Πέμπτης, σε ένα καθοριστικό παιχνίδι το οποίο θα κρίνει πολλά στο μέλλον τους στην Ευρώπη, καθώς οι Πειραιώτες ιτήθηκαν στο πρώτο παιχνίδι με την Φράιμπουργκ, οπότε θέλουν όπως και δίποτε τη νίκη με την θεωρητικά πιο ανίσχυρη ομάδα του ομίλου. Επομένως εκεί θα πάνε στη Σερβία με μόνο στόχο τη νίκη, καθώς αργότερα ακολουθεί η διακοπή λόγω των δημοτικών εκλογών. Σημασία λοιπόν έχει ότι ο Ολυμπιακός ανοίγει μάλλον το μήνα αυτό με το δεξί και κλείνει λίγο πριν τις δημοτικές εκλογές στο πρωτάθλημα με μια σημαντική διαφορά από τους διώκτες του. Αυτά λοιπόν από εμάς, κάντε ένα like και subscribe στο κανάλι μας, καθώς θα ακολουθήσουν και άλλα σχόλια.